Έχουμε περάσει φίλες και φίλοι στον τελικό τετράκοπο μετά ανδρών. Ναι, και εδώ έχουμε μια καλή συμμετοχή. Στα Γιάννενα υπάρχουν ο Τσίλης και ο Τζάλας, οι οποίοι είναι τέταρτοι Ολυμπιονίκες στο Λονδίνο, οι οποίοι επίσης παίρνουν μια χρονιά ξεκούρασης και βρίσκονται εδώ για να στηρίξουν τον ναυτικό όμιλο Ιωαννίνων, μαζί με τους Λαμπρίδη και Λαστόπουλο, οι οποίοι επίσης είναι παγκόσμιοι πρωταθλητές στην κατηγορία κάτω των 23, με τον Άσιο τον Βασίλη πεδαλιούχο. Ο Νόβα Αργοναύτες με τον Κουσκουρίδα, Καραγιώργη, Κουρκούμπα, Ζαχίλα και Παρασχούδη. Ο Κουσκουρίδας επίσης είναι ο πιο δυνατός μέχρι στιγμής έφηβος που έχουμε στην εθνική ομάδα. Πήρε και αυτός μέρος στη ρεγκάτα του Πιεντιλούκου πριν μερικές μέρες. Το δεύτερο στη διαδρομήτρια, το δεύτερο πλήρωμα των Ιωαννίνων. Θανάσης Λιόλιος, Αθανάσιος Τσιάλος, Φώτης Λιόντος, Βασίλης Τζανίνης και πηδαλιούχος ο Νικόλαος Βέλιος. Και το τέταρτο πλήρωμα, Όμιλος Ερετών, ο Μιχάλης ο Κούκουρας, ο Πέτρος ο Μπουφής, ο Παναγιώτης ο Κακαλίδης, ο Βαγγέλης Ματζαβινάτος με πηδαλιούχο τον Ιωάννη Λεβάντη. Τα Γιάννενα με τα παιδιά με τον Τζίλι και τον Τζάλα στη διαδρομή νούμερο 1 έχουν ξεχωρίσει. Ο Βόλος ακολουθεί. Τώρα για την τρίτη θέση ίσως έχει ένα μικρό προβάδισμα το δεύτερο πλήρωμα των Ιωαννίνων, αλλά θα δούμε. Βλέπετε λοιπόν στην εικόνα σας το πλήρωμα των Ιωαννίνων με Τσίλι, Τζιάλα, Λαμπρινίδη, Ναστόπουλο και Νάσιο προηγείται. Στη δεύτερη θέση το βολιώτικο πλήρωμα με Κουσκουρίδη, Καραγιώργη, Κουρκούμπα, Ζαχίλα. Εδώ η στιγμή του τερματισμού, εύκολα το πλήρωμα των Ιωαννίνων. Στην τρίτη θέση έχει ξεχωρίσει το δεύτερο πλήρωμα των Ιωαννίνων. Το βλέπουμε εδώ, Λιόλιος, Τσιάλος, Λιόντος, Τζανίνης και Βέλιος και όμιλος Ερετών με Κούκουρα, Μπουφή, Κακαλίδη, Ματζαβινάτο και Λεβάντη. Και εδώ μπορείς να μας κάνεις και μια διευκρίνηση έτσι, για τους φίλους τηλεθεατές που δεν κατέχουν τα της κοπηλασίας και η διαφορά της τετράκοπο άνευ και αυτής με τον πηδαλιούχο. Ποιος ο ρόλος λοιπόν του πηδαλιούχου? Ναι, ο πηδαλιούχος είναι το μικρό παιδί που βρίσκεται, πρέπει να ζυγίζει μικρό παιδί. Πρέπει να ζυγίζει μέχρι 55 κιλά, γιατί υπάρχουν και μεγάλης ηλικία πηδαλιούχοι. Λίγοι βέβαια, συνήθως είναι μικρά παιδιά τα οποία πρέπει να ζυγίζουν μέχρι 55 κιλά. Ζυγίζονται 2 ώρες πριν τον αγώνα και είναι υπεύθυνοι να οδηγούν τη βάρκα, να έχουν το τιμονάκι με το πηδάλιο και να δίνουν και το ρυθμό, να βοηθούν τους κοπηλάτες. Ωστόσο είναι ένα αγώνισμα το οποίο δεν υπάρχει στο Ολυμπιακό πρόγραμμα. Έχει καταργηθεί από το 1996 τους Ολυμπιακούς Αγώνες της Ατλάντα. Έχουν καταργηθεί τα αγωνίσματα τα πηδαλιοχούμενα με τον πηδαλιούχο. Έχει μείνει μόνο η οχτάκοπος. Η οχτάκοπος η οποία είναι η βασίλισσα των αγωνισμάτων και δεν πρόκειται και να καταργηθεί και ποτέ. Ωστόσο στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα και στα παγκόσμια πρωταθλήματα υπάρχουν αυτά τα αγωνίσματα με τους πηδαλιούχους και καλό είναι γιατί και αυτοί οι μικροί αθλητές, για παράδειγμα θα σας πω ο Νίκος ο Σκιαθίτης που πήραμε το χάλκινο μετάλλιο στους Ολυμπιακούς Αγώνες της Αθήνας, ξεκίνησε σαν πηδαλιούχος στο Βόλο και μέσα από αυτή τη θέση εξελίχθηκε, έμαθε καλά την τεχνική και έφτασε να γίνει Ολυμπιονίκης.